Έλα, γράφει. Καλώς ήρθατε σε μια οζονοθεραπεία με τον Ανδρέα Φικιώρη. Σήμερα θα σας δείξουμε πώς θα βάζετε όζον μέσα σε νερό για να πίνετε καθαρό νερό και όχι από αυτά που πουλάνε στα περίπτερα, τα εμφιαλωμένα και τέτοια. Πρώτα θα βάλετε το όζον, εδώ το μηχάνημα που είναι, μέσα στο νερό, έτσι μέσα, και μετά θα πιείτε όζονο νερό με διοξίδιο του άνθρακα λιγότερο από το κανονικό και θα κάνετε έτσι. Έπειτα, αφού ξεκινήσουμε την εκπομπή μας, θα σας δείξω πως το μηχάνημα αυτό είναι πιο φθηνό από τα άλλα που πουλάνε. Μετά θα σας δείξουμε την τιμή αυτού που πουλάμε με υπογραφή του Ανδρέα Φικιώρη. Μετά, μισό λεπτό, δεν βλέπω. Τι λέει εδώ, μωρέ? Α, είναι η διαβίωση από το κανάλι μας. Περιμένετε λίγο. Περιμένετε λίγο. Δεν βλέπω κιόλας. Το προϊόν που πουλάμε είναι πρακτικό με διακόπτη on-off και στη συσκευή έχει συνεχόμενο φωτισμό. Επίσης η μέγιστη εμβέλεια που μπορεί να είναι το όζον με το νερό είναι 30 μέτρα. Έχει και ένα κύριο φωτάκι, το οποίο έχει 3 πρόσθετα ασύρματα φωτάκια που σας προειδοποιούν σε περίπτωση που το αφήσετε παραπάνω το όζον μέσα στο νερό. Έχει και λειτουργία χρονομέτρου για όποιος είναι αθλητικός τύπος. Σας έχω γεσμένους, λέει εδώ πέρα. Δεν βλέπω κιόλας. Αυτά. Πάμε στις διαφημίσεις.